Την εκπομπή σας προσφέρουν τα προϊόντα της εταιρείας Μπράβο. Τρεις πολιτικοί σαραντάριδες, τρεις πολιτικοί που δεν κρύβουν τα λόγια, τις απόψεις και τις φιλοδοξίες τους. Ο Ευάγγελος Βενιζέλος, η Ντόρα Μπακογιάννη και η Μαρία Δαμανάκη, Τετάρτη 25 Ιουνίου, στην ώρα της αλήθειας. Διατρέχουν μια χρονιά πλούσια σε πολιτικά γεγονότα, κρίνουν και επικρίνουν ακόμη και τις ηγεσίες των κομμάτων τους, συγκρούονται για την πορεία του τόπου και διαφωνούν για τα πρόσωπα που σφράγισαν τις εξελίξεις. Τετάρτη 25 Ιουνίου, Μπακογιάννη, Δαμανάκη, Βενιζέλος, στην ώρα της αλήθειας. Μετά από 95 χρόνια κλιματισμού, η DeLonghi δημιούργησε το πρώτο κλιματιστικό που σκέπτεται. Genius. Αποφασίζει μόνο του για ψήξη, θέρμανση και υγρασία. Καταργεί το θόρυβο και πετυχαίνει μεγαλύτερη απόδοση με μικρότερη κατανάλωση. Genius από την DeLonghi. Με εγγύηση Τασόγλου. Υπάρχουν οι φίλοι και οι γνωστοί. Προτιμώ τους πρώτους. Υπάρχει η Αμίτα και η άλλη χυμή. Προτιμώ την πρώτη. Αμίτα, η παρέα που θέλω. Και τώρα, αχλάδι, ακτινίδιο, πορτοκάλι μήλο, στη νέα γεύση κοκτέιλ. Η παρέα μου μεγαλώνει. Κουνούπι. Αροξόλ ματ. Αροξόλ ματ. Κουνούπι. Ούτε ζωγραφιστό. Σκέπτομαι, παρασυγκρίνω. Μια σκέψη με οδηγεί νέους δρόμους. Σε ολοκληρωμένες επιλογές. Σε ουσιαστικά συμπεράσματα. Μια σκέψη με οδηγεί στη σωστή απόφαση. Hyundai Elantra. Μην το σκέφτεστε. Νέο ψωμί για τόστ Mr. Bread. Με γεύση και μυρωδιά ολόφρεσκου ψωμιού όταν ψήνεται. Mr. Bread. Η νοστιμιά του το ξεχωρίζει από την τσιπίτα. Τώρα Mr. Bread σε απολαυστικές προσφορές γνωριμίας για να το δοκιμάσουμε όλοι. Ποια είναι τα νέα που το μωράκι σας γυρίζει τον παππού του για να τα υποδεχτεί? Νάνις φρες, όπως θες, το πανάκι σου μωρό μου. Απαλό του κουτιού, το καλύτερο μικρό μου. Νάνις φρες είναι βαθιά, έξτρα ενυδατωμένα, καθαρίζουν τρυφερά. Νάνις φρες μοιάζουν χάδι από μένα. Νάνις φρες, όπως θες, το μπανάκι σου μωρό μου. Μπορώ να κάνω τα πάντα για να με προσέξουν. Να γίνω διαφορετική. Μερικοί πιστεύουν ότι ρισκάρω με την εμφάνισή μου. Φυσικά ρισκάρω. Ποτέ όμως με το αυτοκίνητό μου. Opel Corsa Swing. Φυσικά νιώθω πιο σίγουρη όταν αντί για μία με προστατεύουν περισσότερες ζώνες ασφαλείας. Η Serena Ultra μου δίνει τη σιγουριά που ζητάω, γιατί χάρη στις πολλαπλές αυτοκόλλητες λωρίδες της μένει πάντα σταθερή στη θέση της. Serena Ultra. Έχει ό,τι ζητάω. Opel Corsa. Τώρα δικό σας σε 30 λεπτά με Opel Bank. Ποιος από εσάς φοράει πάνα με ταινίες άνοιξε κλείσε? Ποιανού η πάνα έχει ελαστική μεσούλα? Και ποιανού η πάνα έχει πολύ μεγάλη απορροφητικότητα και μάλιστα από άκρη σ' άκρη? My Nanny's Genius βέβαια.
Μια έξυπνη πάνα που συγκεντρώνει όλα τα πλεονεκτήματα μαζί. Τα Genius μωρά από την πάνα φαίνονται. Νάνες Genius. Σαν τη μητέρα. Δίνει πολλά. Ζητάει λίγα. Moonlight on the bayou, shining on the Everglades, way down river in a swampland, where the blues were born and the brothers played. The pearl of the quantum, Louisiana hospitality, Cajun angel, down in New Orleans. Southern Comfort. The legend lives on. Λάμψη βαθιά. Άρωμα δέρματος, εκλεκτού. Άγγιγμα φύλλο. Γεύση αξέχαστη, ευτυχισμένων χιλιόμετρων. Απόλαυση μοναδική, ποιότητας Rover. Πετάμε. Ταξιδέψτε μαζί μας, Αιγαίο και Αδριατική, με ένα τηλεφώνημα στο 32 33 119. Τώρα Κρήτη 1 και Κρήτη 2. Νέα, ταχύτερα και πάντα με τις καλύτερες τιμές. ANEC Lines. Η μεγάλη ναυτική δύναμη. Αύρα. Πολύτιμο, μονακό, όσο και η φύση. Νερό Αύρα. Ποιότητα που υπογράφει το νερό. Ένα ουζάκι. Αυτό. Γεια σου, Μερακλή. Για μας. Ούζο 12. Για όσους ξέρουν από ούζο. Νέο Peugeot 306. Στους δρόμους της δύναμης και της ασφάλειας. Στους δρόμους της άνεσης και της πολυτέλειας. Νέο Peugeot 306. Δρόμος μπροστά. Χαίρετε. Πρεμιέρα αύριο των Γενικών Εξετάσεων. Στην έκθεση διαγωνίζονται οι υποψήφοι των 3 πρώτων δεσμών και οι απόφοιτοι των τεχνικών λυκείων. Όλα έτοιμα για τις εξετάσεις, δηλώνει ο Γεράσιμος Αρσένης και συνιστά ψυχραιμία στους υποψήφιους. Από αύριο και μέχρι τις 9 Ιουλίου δεν θα ισχύσει ο δακτύλιος για όσους παίρνουν μέρος στις εξετάσεις. Άλλες 10 πτήσεις της Ολυμπιακής Αεροπλοείας θα ματαιωθούν αύριο. Μέχρι το τέλος της εβδομάδας η ταλαιπωρία των επιβατών. Παρέμβαση του Αριουπάγου για το μυστηριώδη θάνατο του στρατιώτη στον Εύρο, στο Σουφλίο, πατέρας του Ρωμιόπουλου. Απόφαση σταθμός του Συμβουλίου της Επικρατείας στις συντάξεις των συζύγων τους μετά το θάνατό τους μπορούν να παίρνουν στο εξής και οι άνδρες. Αθλητικές ειδήσεις. Μία προσφορά της Peugeot. Η εθνική ομάδα του μπάσκετ ξεκινά αύριο τους αγώνες της για το 30ο Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα, αντιμετωπίζοντας την Τουρκία. Κάθε πρεμιέρα ελοχεύει κινδύνους, εκπλήξεις και πολλές φορές απρόοπτα, τα οποία είναι δυσάρεστα για ομάδες που χαρακτηρίζονται φαβορί. Όσον αφορά στο αυριανό παιχνίδι κόντρα στην Τουρκία, ο Παναγιώτης Γιαννάκης συνιστά αυτοσυγκέντρωση επί 40 λεπτά και αποποιείται το τίτλ του φαβορί στην πρεμιέρα. Σύνθημα του Ομοσπονδιακού Τεχνικού: ένας για όλους και όλοι για ένα. Μόνον έτσι μπορούν να ξεπεραστούν τα εμπόδια μιας αναμέτρησης, αν τα παιδιά της εθνικής αποτελούν ένα σώμα, μια ψυχή. Στην αντίπερα όχθη, ο playmaker των Τούρκων στέλνει με τις δηλώσεις του μήνυμα ειρήνης και φιλίας, τονίζοντας ότι αθλητισμός και πολιτική δεν πρέπει να έχουν σχέση. Από πλευράς των προβλημάτων που ταλανίζουν την ελληνική ομάδα, δείχνουν επιτέλους να ξεπερνιούνται. Ο Γιάννης Γιαννούλης δεν νιώθει πλέον ενοχλήσεις, ενώ και ο τραυματισμός του Άγγελου Κορονιού στο δάχτυλο δεν πτώησε τον Έλληνα playmaker, καθώς δεν ήταν κάτι το ανησυχητό. Το κλίμα στην εθνική ομάδα είναι πολύ καλό και επικρατεί συγκρατημένη αισιοδοξία για την εκπλήρωση των στόχων. Όσον αφορά στο άγχος των διεθνών μας, αυτό είναι δεδομένο εν ώψη Ευρωμπάσκετ. Αλλά όπως τονίζει και ο Παναγιώτης Γιαννάκης, χωρίς άγχος δεν μπορείς να δημιουργήσεις και να διακριθείς. Διαιτητές της αυριανής αναμέτρησης της Ελλάδας με την Τουρκία, ο Ιταλός Κολούτσι και ο Γερμανός Κλίνκβιλ. Από την Τζιρόνα για τον Αντένα, Παναγιώτης Μπογιατζής. Κυρίες και κύριοι, θα είμαστε και πάλι μαζί με ό,τι νεότερο στις νυχτερινές μας ειδήσεις.
προσφορά από το νέο κλιματιστικό Genius της DeLonghi. Οι αισθήσεις σας ξέρουν να ξεχωρίζουν ότι είναι αγνό, φυσικό και ωφέλιμο από το άρωμα και τη γεύση του. Life από τη Δέλτα διατηρεί τα περισσότερα θρεπτικά συστατικά, τη γεύση και το άρωμα του φρέσκου πορτοκαλιού. Life από τη Δέλτα. Πιείτε το αμέσως. Boss πύραυλος από τη Δέλτα. Ανυπομονώ να βυθιστώ στην απόλαυσή του. Στη βελούδινη βανίλια με τα λαχταριστά κομμάτια σοκολάτα που την αγκαλιάζει η πλούσια σοκολάτα γάλακτος Boss. Μόνο ένας πύραυλος Boss μπορεί να σου χαρίσει τόση απόλαυση. Κανένα άλλο δεν είναι Boss. Όταν πρέπει οπωσδήποτε να αντέξετε λίγο ακόμα... Life Action. 10 βιταμίνες για μεγαλύτερη αντοχή σε έναν ολόδροσο χυμό διάρκειας λίγων ημερών. Νέο Life Action. Για να αντέξετε λίγο ακόμα. Και για να απολαύσετε λίγο ακόμα, τώρα μια καινούργια γεύση Life Action. Μία προσφορά από το φρέσκο γάλα Δέλτα. Ο πειρασμός έγινε απόλαυση σορμπέ χωρίς καμία τύψη. Πάλμα 0/0. Το μόνο σορμπέ με 0% ζάχαρη και 0% λιπαρά. Πάλμα. Εξωτικός πειρασμός και χωρίς τύψεις. Μόνο από την Εύγα. I miss you too. I'm on my way. Νέα Toyota Corolla. Το πρώτο αυτοκίνητο στον κόσμο, τώρα ακόμα πιο μπροστά. Από Παρασκευή 27 Ιουνίου μέχρι και την Κυριακή 29 Ιουνίου σας περιμένουμε σε όλες τις εκθέσεις Toyota να γιορτάσουμε τον ερχομό της νέας Corolla. Ένα καλό παγωτό δεν χρειάζεται εξωτικούς ρυθμούς, θεϊκά κορμιά και όμορφα σκηνικά για να σας πείσει. Γιατί το Βαριετέ έχει τόσο μεγάλη ποικιλία και τόσο υπέροχες γεύσεις που οτιδήποτε άλλο υπεριττό. Βαριετέ. Ατέλειωτη ποικιλία. Σκέτη απόλαυση. Νέο ψωμί για τόστ Mr. Bread. Σε διπλή συσκευασία για να είναι πάντα φρέσκο. Mr. Bread. Η νοστιμιά του το ξεχωρίζει από την τσιπίτα. Τώρα Mr. Bread σε απολαυστικές προσφορές γνωριμίας για να το δοκιμάσουμε όλοι. Σκέψου το σαν ήχο και είναι ρεσιτάλ μουσικής. Σκέψου το σαν εποχή και είναι ρεσιτάλ δροσιάς. Σκέψου το σαν επιθυμία και είναι ρεσιτάλ απόλαυσης. Είναι ρεσιτάλ δημιουργίας. Μόνο από την Εύγα. Το φρέσκο γάλα Φάγε εύχεται στο νέο τυχερό του μεγάλου διαγωνισμού συγχαρητήρια για το καινούριο του Seat Córdoba.
Και συγχαρητήρια σε όσους κέρδισαν τα υπόλοιπα δώρα. Πάρτε τώρα κι εσείς μέρος στον μεγάλο διαγωνισμό και που ξέρετε, μπορεί να είστε ο επόμενος τυχερός, γιατί ο διαγωνισμός συνεχίζεται. Φρέσκο γάλα φάγε, γεμάτο δύναμη. Μία προσφορά από τη Φάγε και την Εύγα. Μία προσφορά της νέας Toyota Corolla. Valentine's Inspiration. Είναι έμπνευση. Οι κατσαρίδες δεν θέλουν κυνήγι. Θέλουν μπαϊγκόν πράσινο. Εξουδετερώνει ακαριέα τις κατσαρίδες και η δράση του διαρκεί. Επειδή έχετε να κάνετε πιο ευχάριστα πράγματα από το να κυνηγάτε κατσαρίδες, μπαϊγκόν πράσινο για κατσαρίδες και μερμήγκια. Ασπίδα προστασίας μπαϊγκόν από την Bayer. Valentine's Inspiration. Είναι έμπνευση. Το νέο Baygon Genius με ενσωματωμένο διακόπτη λειτουργεί με μία κίνηση. Διώχνει μακριά τα κουνούπια και σας χαρίζει 40 ήσυχες νύχτες. Baygon Genius για κουνούπια. Ασπίδα προστασίας Baygon από την Bayer. I miss you too. I'm on my way. That was quick. Νέα Toyota Corolla. Το πρώτο αυτοκίνητο στον κόσμο, τώρα ακόμα πιο μπροστά. Από Παρασκευή 27 Ιουνίου μέχρι και την Κυριακή 29 Ιουνίου σας περιμένουμε σε όλες τις εκθέσεις Toyota να γιορτάσουμε τον ερχομό της νέας Corolla. Λάμψη βαθιά. Άρωμα δέρματος, εκλεκτού. Αγγίγμα φίνο. Γεύση αξέχαστη, ευτυχισμένων χιλιόμετρων. Απόλαυση μοναδική ποιότητας Rover. Απόψε, ποιος θα σας προστατεύσει από αυτούς που θέλουν να σας χαλάσουν τον ύπνο? Με το BayVap είστε σίγουροι ότι όσο κοιμάστε, τα κουνούπια θα μείνουν μακριά όλη τη νύχτα. BayVap από την Bayer. Αντίο κουνούπια. Μια προσφορά του Valentine's. Είναι έμπνευση.